Υπάρχουν πόνοι που δεν φαίνονται, που δεν αφήνουν σημάδια στο δέρμα, που δεν γράφονται στο πρόσωπο, που δεν τους βλέπει κανείς, που δεν τους πιστεύει εύκολα. Μπορώ να χαμογελάω και να συνεχίζω τη μέρα μου σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Μπορώ να δουλεύω και να δείχνω πως όλα είναι καλά. Και μέσα μου να δίνω μια τεράστια μάχη που κανείς δεν υποψιάζεται. Γιατί το σώμα μου πονά σιωπηλά. Έτσι είναι η ενδομητρίωση. Ύπουλη, αόρατη, απρόβλεπτη. Και γι' αυτό τόσο δύσκολη. Δεν έχω κάτι που να προδίδει ότι πονάω, πολλές φορές αφόρητα. Ο πόνος όμως υπάρχει. Είναι εκεί κάθε μέρα, κάθε πρωί και κάθε βράδυ. Συνυπάρχω μαζί του, σιωπηλός, επίμονος, κρυμμένος μέσα στο σώμα μου. Το πιο δύσκολο δεν είναι ο πόνος. Είναι ότι πριν μιλήσεις πρέπει να τον αποδείξεις, να εξηγήσεις, να πείσεις, να δικαιολογηθείς ότι δεν υπερβάλλεις, ότι δεν είναι στο μυαλό σου και κουράζεσαι. Κουράζεσαι να σε κοιτάζουν και να μην βλέπουν τίποτα. Κουράζεσαι να τους ακούς να λένε φαίνεσαι μια χαρά. Ο πόνος δεν χρειάζεται πληγές για να είναι υπαρκτός. Χρειάζεται μια ανθρώπινη παρουσία που να μην γυρίζει το βλέμμα αλλού. Σήμερα μιλάω γιατί καμιά γυναίκα δεν πρέπει να νιώθει αόρατη.